Congratulations. Thank you very much. Πρώτα η πρόκριση στην Ευρώπη, σήμερα η επιστροφή στις νίκες στο πρωτάθλημα. Πώς εκπλώνει τις πληγές του προηγούμενου διαστήματος? Από άποψη τεχνικής, τα παιχνίδια που κάναμε στα δύο τελευταία παιχνίδια εδώ ήταν τα ίδια με τα προηγούμενα. Αυτό που πιστεύω εγώ κυρίως πως άλλαξε και πήραμε αυτές τις δύο νίκες ήταν σε άποψη διάρκειας και συγκεκριμένα στο δεύτερο ημίχρονο. Στα προηγούμενα παιχνίδια, στο δεύτερο ημίχρονο, χάναμε ίσως την επιθετικότητα που είχαμε μέσα στο γήπεδο και τη συγκέντρωση. Σε αυτά τα δύο παιχνίδια ήμασταν, και θα ήθελα να συγχαρώ και τους συμπαίκτες μου γι' αυτό, ήμασταν συγκεντρωμένοι και με πολύ μεγάλη ένταση στο παιχνίδι μας μέχρι το 25ο λεπτό. Πιστεύω ότι αν συνεχίσουμε έτσι, εντάξει, σίγουρα θα υπάρχουν παιχνίδια που θα χάσεις ή θα φέρεις ισοπαλία, αλλά οι πιθανότητες είναι πολύ πολύ μικρότερες και είναι κάτι που πρέπει να συγχαρώ την ομάδα για αυτό το πράγμα, γιατί ένα δεύτερο παιχνίδι μέσα σε τόσο λίγο διάστημα καταφέραμε και κρατήσαμε το ίδιο επίπεδο. Ναι, έχει συμβεί όταν αγωνιζόμουν στην Ουκρανία. Είχα παίξει, και αν δεν κάνω λάθος, ήταν το πρώτο παιχνίδι που είχα παίξει σαν δεξί εξτρέμ και είχα πετύχει δύο γκολ. Φυσικά δεν είναι το ίδιο πράγμα, γιατί τώρα είσαι πιο πίσω, είναι πιο δύσκολο, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Είμαι χαρούμενος γι' αυτό, αλλά ακόμα πιο χαρούμενος που μπορέσαμε να πάρουμε την νίκη σήμερα. Από την αρχή ήταν από αυτούς που έλεγαν ότι μπορεί να προχωρήσει πολύ φέτος στην Ευρώπη. Αύριο γίνεται γνωστός ο αντίπαλος, έχει κάτι επανέλθει. Έχω μία εμπειρία πάνω σε αυτό το θεσμό, μία μικρή εμπειρία, και μπορώ να σας πω με σιγουριά ότι δεν έχει σημασία ο αντίπαλος. Μπορείς να παίξεις με έναν πολύ δυνατό αντίπαλο και να πέρασεις, μπορείς να παίξεις με έναν αντίπαλο που δεν θεωρείς τόσο δυνατό και να αποκλειστείς. Ουσιαστικά αυτό που έχει τη μεγαλύτερη σημασία και αυτό θα προσπαθήσουμε να κάνουμε είναι να παίξουμε το ποδόσφαιρο που ξέρουμε και να το δείξουμε αυτό μέσα στο γήπεδο. Αυτό θα το δούμε συνεπώς από τη Δευτέρα και μετά. Ήταν το τελευταίο εντός έδρας μας για το 2016. Τι θέλει να κρατήσει αυτό το πρώτο εξάμεινο που είναι στο ΠΑΟ και τι θα ήθελα να ξεχάσει όσο είναι το πρώτο εξάμεινο? Αυτό που θα ήθελα να κρατήσω από τους 6 μήνες εδώ είναι το ότι σαν ομάδα είχαμε πολλούς νέους παίχτες, εγώ αλλά 5-6 άτομα τουλάχιστον, και χρειάζεται χρόνος για να βρεθούμε, για να προσαρμοστούμε και στη ζωή, για να προσαρμοστούμε στην ομάδα, να γνωρίσουμε ένας τον άλλον και μέσα στο γήπεδο. Συνεπώς, ίσως είναι και ένας λόγος για κάποια σκαμπανεσβάσματα που είχαμε στην απόδοσή μας. Σιγά σιγά, και πιστεύω ότι τώρα που έχει σταθεροποιηθεί αρκετά αυτή η κατάσταση, θα μπορούμε να παίζουμε και άλλα παιχνίδια όπως το τελευταίο ή τα δύο τελευταία που ήμασταν πολύ καλύτεροι. Από εκεί και πέρα, αυτό που θα ήθελα να ξεχάσω είναι το παιχνίδι με τον Ατρόμητο. Ήταν ένα αποτέλεσμα το οποίο δεν μου είχε ξανασυμβεί στη ζωή μου να κερδίσετε ένα και να χάσετε 4-3. Μετά ξεκίνησε πολύ άσχημη κριτική. Λίγο αισθανθήκαμε περίεργα με όλο αυτό το πράγμα που γινότανε. Και δόξα τω Θεώ, η ομάδα έδειξε τι είναι ικανή να κάνει σε αυτά τα δύο παιχνίδια και βγήκε από μια πολύ δύσκολη κατάσταση.